Καλησπέρα σας και τι σας έχω σήμερα. Σήμερα έχω παραλάβει κάτι πάρα πολύ ωραία πραγματάκια και επειδή πραγματικά είναι αριστουργηματάκια, θέλω να σας τα μοιραστώ γιατί είναι πάρα πολύ ωραίες ιδέες για όσους έχουμε μικρές επιχειρήσεις να τα δίνουμε είτε ως δώρο σε μαθητές είτε στους πελάτες μας. Και ξεκινάω, δεν το περιμένετε αυτό να ξέρεις, και ξεκινάω με μαγνητάκια ψυγείου με το λόγο της εταιρείας. Εδώ είναι μαύρο-μαύρο, δεν θα το δεις ποτέ. Όμως τώρα θα το δεις. Be Mama Courses και η πεταλουδίτσα μου. Μπορεί κάποιος να φτιάξει ό,τι θέλει, σε ό,τι φόντο θέλει, παιδιά, Εδώ, πάλι μαγνητάκι, με αυτό ακριβώς εδώ το λόγο που ήθελα να βάλω εγώ. Από εδώ κάτω η εταιρεία, Be Mama Courses, και ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε, σε ό,τι γραμματοσυρά θέλετε, σε ό,τι φόντο θέλετε, σε ό,τι χρώμα θέλετε. Καλά, εγώ έχω κάνει εδώ και της οικογένειας, οπότε είναι για προσωπική χρήση. Και το δεύτερο πάρα πολύ ενδιαφέρον δωράκι είναι το εξής. Είναι αρωματικά αυτοκινήτου, πάλι με το σχέδιο της εταιρείας. Είχα πάρει δύο, το ένα μου άρεσε πάρα πολύ και το έχω αφήσει στο αμάξι, θα σας το δείξω όταν θα πάω στο αμάξι. Και αυτό είναι το δεύτερο. Δεν μου αρέσει τόσο πολύ, όμως είναι αρκετά ενδιαφέρον. Το άρωμα τώρα που έχει, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ουσιαστικά, είναι μεταξύ λεμονιού, Sicilian vibes και κάτι σε clean. Πάρα πολύ ωραίο, αλήθεια πολύ ωραίο. Και έχει, όπως βλέπετε εδώ, το σχοινάκι του ουσιαστικά. Okay. Και μέσα από την τρυπούλα το περνάς. Εγώ δεν θέλω να βάλω αυτό το σχοινάκι, νομίζω, θεωρώ ότι είναι λίγο μικρούλι. Οπότε μπορεί κάποιος να το αντικαταστήσει. Η τρυπούλα είναι μια χαρά. Μπορεί να το αντικαταστήσει με ό,τι θέλει. Είναι χοντρό, είναι σαν ένα χοντρό χαρτόνι. Σκεφτείτε το. Και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το άλλο σας λέω, το έχω βάλει ήδη στο αμάξι και δεν είναι τέτοιο. Είναι πολύ πιο ωραίο. Θα το δείτε όταν θα πάω. Θα το βγάλω βίντεο. Και ένα επίσης πάρα πολύ ωραίο, σαν έτσι έξτρα, είναι αυτά εδώ, τα πάρα πολύ ωραία, που είναι σαν ουσιαστικά φιλμ και είναι όλο πίσω για να κολλάει στο ψυγείο μαγνήτης, που είναι εντάξει πιο προσωπικό αυτό, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί μπορείτε να βάλετε, να γράψετε ό,τι θέλετε, ημερομηνίες κτλ. Εμάς εδώ είναι από τις καλοκαιρινές έτσι στιγμές. Πιο μεγάλο για δώρο η αλήθεια είναι αυτό, αλλά σας το δείχνω και αυτό γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, δεν ξέρω πόσο τα χρεώνουν, η αλήθεια είναι κάτι τέτοιο. Είναι αρκετά οικονομικά όμως και θα σας δώσω και τιμές για όσους ενδιαφέρεστε, έτσι να το πούμε πιο σε ένα εισερχόμενο μήνυμα. Και το άλλο αρωματικό αυτοκίνητο που σας έλεγα, πάλι με ένα μότο μου και από κάτω το όνομα της εταιρείας. Δεν το έχω βάλει ακόμα πάνω εδώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι ήταν μικρό, όπως σας είπα, το σκηνάκι και όταν θα του βάλω το δικό μου, θα το τοποθετήσω και εδώ. Θεωρώ, παιδιά, μυρίζει ωραία. Μπήκα, δεν είναι αυτό το αποπνικτικό, αλλά δίνει μια πάρα πολύ ωραία αίσθηση και έτσι νότα. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Το αγαπώ πάρα πολύ, παιδιά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα κάνω και άλλα βιντεάκια έτσι με τέτοια ωραία πραγματάκια, οπότε αναμείνετε για το επόμενο.